Γεια σας παιδιά, Βαγγέλης Μινάς εδώ από Unboxing Lab και παρακολουθείτε τους κριτικοκάμερες ανάμεσα στο Mi Note 10 Lite και το Redmi Note 9 Pro. Ας ξεκινήσουμε. Και τώρα δοκιμάζουμε το βίντεο σε ανάλυση 1080p στα 30 fps. Πάμε να τσεκάρουμε για αρχή το autofocus. Τουλάχιστον από τις οθόνες των συσκευών μου φαίνεται εξίσου γρήγορο. Τώρα όσον αφορά εδώ πέρα τις λεπτομέρειες, νομίζω ότι το Mi Note 10 Lite αποτυπώνει περισσότερες, αλλά σίγουρα εσείς είστε αυτοί που θα κρίνετε από τις δικές σας οθόνες. Το δυναμικό εύρος μου φαίνεται εξίσου καλό και στις δύο συσκευές. Για να δοκιμάσουμε και την σταθεροποίηση της εικόνας. Και τώρα παίρνουμε το ίδιο πλάνο, πάλι σε 1080p ανάλυση, αλλά αυτή τη φορά στα 60 fps. Η κίνηση είναι σίγουρα αυτή που αλλάζει αρκετά. Τουλάχιστον με τις οθόνες των συσκευών μου φαίνονται πιο έντονα τα χρώματα στο Mi Note 10 Lite, αλλά σίγουρα αυτό μπορεί να επηρεάζεται ξεκάθαρα από την οθόνη, την AMOLED οθόνη της συσκευής. Οπότε εσείς είστε αυτοί που κρίνετε καλύτερα αυτή τη στιγμή από μένα. Ξανά τη σταθεροποίηση. Και τώρα με τη μέγιστη δυνατότητα των συσκευών μας 4K 30 fps. Δεν είναι ότι οι αισθητήρες των καμερών δεν υποστηρίζουν 4K 60 fps, είναι ότι δεν το υποστηρίζει το ίδιο το chipset. Αυτό που παρατηρώ από τις οθόνες είναι ότι η εικόνα στο Mi Note 10 Lite είναι πιο ζουμαρισμένη σε σχέση με το Redmi Note 9 Pro. Αρκετά μεγάλη διαφορά θεωρώ και πιθανόν να το κάνει η εταιρεία για να σταθεροποιείται καλύτερα το βίντεο. Για να δούμε και το δυναμικό εύρος. Και φυσικά να δοκιμάσουμε και την σταθεροποίηση. Και όντως το Mi Note 10 Lite είχε καλύτερη σταθεροποίηση, οπότε αυτός ήταν ο λόγος. Ας δούμε όμως και κάποια δείγματα φωτογραφιών, τα οποία βρίσκω άσκοπο να σχολιάσω, καθώς μπορείτε μόνοι σας να κρίνετε σε ποια σημεία υπερέχει κάθε συσκευή και να μου πείτε και τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια.
got history, yeah. Wherever love flows, there is also tragedy when we're in too deep. And you and I, we got history, yeah. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain. I'm sorry for all the pain. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain. I'm sorry for all the pain. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain. I'm sorry for all the pain. My love, it grows with the memories like a symphony. And you and I, we got history, yeah. And when you're alone, do you say my name or you say her name? Yeah. My love, it grows with the memories like a symphony. And you and I, we got history, yeah. Wherever love flows, there is also tragedy when we're in too deep. And you and I, we got history, yeah. Τώρα όσον αφορά το slow motion video, παρατηρούμε ότι και οι δύο συσκευές μας είναι σε αρκετά καλό επίπεδο για την κατηγορία τιμής τους και όχι μόνο. Ήρθε η ώρα να δοκιμάσουμε τις συσκευές μας και σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού. Η πρώτη μεγάλη διαφορά που παρατηρώ εγώ είναι το white balance. Πιο κυτρινισμένα τα πλάνα φαίνονται στο Redmi Note 9 Pro, σαν να στρώνουν τώρα βέβαια, αλλά πρέπει να σας πω ότι και ο φωτισμός είναι αρκετά θερμός από τις λάμπες. Δυναμικό εύρος, τουλάχιστον από τις οθόνες, μου φαίνεται περίπου στο ίδιο επίπεδο, ίσως λίγο καλύτερο στο Mi Note 10 Lite. Τα επίπεδα θορύβου μου φαίνονται πιο αυξημένα στο Redmi Note 9 Pro και οι λεπτομέρειες πάλι νομίζω ότι είναι λίγο καλύτερες στο Note 10 Lite. Ας δοκιμάσουμε και το βίντεο με την selfie κάμερα. Τώρα όσον αφορά τη selfie, αυτό που παρατηρώ εγώ είναι ότι πάλι τα χρώματα είναι πιο θερμά στο Note 9 Pro. Τώρα όσον αφορά την ποιότητα, δυσκολεύομαι να διακρίνω από τις οθόνες. Αυτό είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να κάνετε εσείς από τις δικές σας οθόνες.
Ας δούμε όμως και κάποια δείγματα φωτογραφιών, τα οποία βρίσκω άσκοπο να σχολιάσω, καθώς μπορείτε μόνοι σας να κρίνετε σε ποια σημεία υπερέχει κάθε συσκευή και να μου πείτε και τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Reaching for stars. I wonder where you are. Κλείνοντας, θα ήθελα να σας πω κάτι που επαναλαμβάνω συχνά στα βίντεό μου. Ποτέ δεν πρέπει να κρίνουμε τις φωτογραφίες από τις οθόνες των συσκευών, καθώς πολύ εύκολα μπορούν να μας ξεγελάσουν. Επίσης, δεν μπορούμε να συγκρίνουμε δύο συσκευές αν δεν τις δοκιμάζουμε ταυτόχρονα, καθώς ποτέ οι συνθήκες φωτισμού δεν είναι οι ίδιες. Αυτό ήταν λοιπόν το συγκριτικό κάμερας ανάμεσα στο Mi Note 10 Lite και το Redmi Note 9 Pro. Link για να κατεβάσετε τα δείγματα φωτογραφιών, καθώς και για να αγοράσετε αυτές τις συσκευές όσοι θέλετε να στηρίξετε τη δουλειά μου, θα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Επίσης, αν θέλετε να ενημερώνεστε άμεσα για κάθε νέα προσφορά και κουπόνι, καλό θα είναι να κάνετε και μια εγγραφή στο κανάλι μας στο Telegram. Ποια είναι η γνώμη σας για τις φωτογραφικές επιδόσεις των δύο συσκευών? Αφήστε ένα σχόλιο με την άποψή σας και φυσικά αν σας άρεσε το βίντεο μου, μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και κλικ στο καμπανάκι των ειδοποιήσεων για να μην χάνετε ποτέ τα νέα μου βίντεο.